On. Είναι σώμα. Γράφει. Εγώ Έχεις γράφω. τίποτα στις τσέπες σου? Έχεις τίποτα στις τσέπες που πρέπει να βγει? Περηφάνεια. Στις τσέπες σου έχεις? Το νόμιζα ήταν από μέσα. Το στομάχι νομίζω ότι θα του βγει, αλλά δεν ξέρω, θα δείξει. Να χάσει και κάνει κιλό. Ευτυχώς έφαγες μόνο πριν από 3 ώρες. Μετά μπορώ να ξαναζυγιστώ έτσι, από περιέργεια. Να δω πώς είμαι πριν και μετά. Τι φύγει σε DNA το κρατάμε. Θα ξαναζυγιστείς. Λοιπόν, αρχίζει το δέσιμο. Με αυτά που θα σου φύγουν. Μία 18 κιλά με έχεις. Οπότε, πηδάς, το στάω πιο μακριά μπορείς και χέρια σου ανοιχτά. Αυτό όλη την διάρκεια του άλματός σου. Να σου πω τώρα πώς θα γυρίσεις πίσω. Είναι αυτό. Πόσο. Θα μου το κατεβάσεις. Ναι. Αλλά πρέπει να κάνεις κάτι εσύ πιο. Θα σου φωνάξω. Θα σου φωνάξω εγώ. Όταν Release. κάποια στιγμή μετά από 2-3 rebound που θα κάνεις, Release. release. Το Θα release. σου φωνάξω τράβα τη λαβή. Θα κοιτάξεις προς τα πόδια σου, θα είσαι με το κεφάλι προς τα κάτω. Μια λεπτομέρεια που ξέχασα. Κοιτάξεις προς τα πόδια σου και θα δεις τη λαβή. Την πιάνεις με τα δύο σου δάχτυλα ή με το χέρι σου, μόνο τη λαβή και τραβάς με μία κίνηση προς το κεφάλι σου. Μια γύρισα να βγω. Κανονικά. Και σε γυρνάει σε καθιστή θέση. Τότε εγώ στέλνω όλο αυτό το σύστημα κάτω. Αυτό εδώ το κρίκο, στην άκρη του. Είναι ίδιος με αυτόν εδώ, δεν θέλω να στο φέρω. Το πιάνεις και το κλιπάρεις εδώ. Κρίκο με κρίκο, μέταλλο με μέταλλο. Μόλις το κάνεις αυτό, μου δίνεις δύο χέρια OK, να δω ότι δεν θα μπλεχτεί τίποτα εδώ πέρα. Γυρνάμε πίσω. Τώρα, αν εσύ τραβάς τη λαβή και δεν γίνεται τίποτα, Περιμένω. περιμένεις. Καταρχάς αυτό το σύστημα είναι μόνο για να σε γυρίσει ανάποδα, δεν έχει σχέση με το πάλι. Σου στέλνει τον ίδιο κρίκο, το Ξαναβάζω πάρεις και εδώ και γυρνάω στα τρία πρώτα μέτρα ανεβάζοντας θα σε γυρίσει αυτό σε καθιστή θέση. Γιατί χαμογελάς, δεν κατάλαβα. Σου φαίνεται κάτι περίεργο. Πολύ ωραία μέρα. Έτοιμος. Πάμε. Κάμερα γράφει. Λοιπόν, γράφει, ναι. Έτσι λίγο από πίσω. Η δικιά μας γράφει. Και λίγο πιο αριστερά να κλικ αριστερά προς το Γιώργο. Στο editing. Ωραία. Καλύτερα να κοιτάς απέναντι τη γέφυρα. Η γέφυρα. Αλλά μου βγάζει AE and AM vlog. Σήμερα. Όταν γυρίσω θα σου πω. Καλά, εντάξει, μην παθαίνεις εγκεφαλικό από τώρα. Και φαντάζεσαι βάλα να μην γράψει τίποτα. Θα φύγει όπως είναι κάποιο αριθμό. Λοιπόν. Πίσω σου κρατάω το βάρος του σκουνιού μέχρι να φτάσουμε στην άκρη. Μπορείς να ζεις μπροστά αν θέλεις. Σιγά σιγά. Βεβαίως. Σε κρατάω και εγώ από πίσω. Λίγο ακόμα πιο μπροστά. Είναι λίγο πάνω από μπροστά. Σε κρατάω εγώ από πίσω, δεν θα φύγεις. Εγώ καλά είμαι. Ναι, ναι, μια χαρά είσαι. Λίγο το αριστερό σου πόδι, λίγο και μπροστά. Το αριστερό πόδι. Εκεί. Αυτό είναι το βάρος. Πάμε. Τι είναι πάμε. Λοιπόν, σου μετάω το 5 αντίστοιχα. Και τι πρέπει να κάνω λοιπόν. Να πηδήξεις όσο πιο μακριά μπορείς και να ανοίξεις τα χέρια σου. Οκ. Οκ, να ανοίξεις τα χέρια σου. 5, 4, 3, 2, 1, go! Όσο γαμιέσαι! Έλα ρε. Τραβάω. Ρε, έχει ωραία θέα από εδώ. Ακούω! Δεν θα ανέβω πάνω ρε!
Να είσαι καλά, είμαι αριστερός. Έλα εδώ, πού πας, έλα εδώ. Έτοιμος! Θα το ξανακάνω. Θα το ξανακάνω. Το κεφάλι μέσα, έτσι μπράβο. Τώρα κατάλαβα γιατί είναι το κράνος. Ωραία. Έπρεπε να δεις τα Πάτα μούτρα εδώ σου. μπροστά. Βασικά θα τα δεις. Μπροστά και σήκω. Μόλις θα ακούσεις το πρώτο άκ θα καταλάβεις. Το πρώτο άκ που έκανες. Πρώτα που έκανα. Ναι. Δεν πρόλαβα να τραβήξω τις φωτογραφίες την ώρα που πήγες. Ωραία, θες να περάσεις από πάνω έξω ή από κάτω, όπως θες. Μου έδιασες κάποια στιγμή, Όχι ρε, ιδέα σου είναι. Έκανες τσεκ χέρια πόδια. Ωραίος. Μια χαρά. Καλά, εντάξει, λεπτάκι. σταματάω έτσι. Φτάνει. Saving. Κάτσε μόνο να ακούσεις τον εαυτό σου, δεν θα σε πάω. Πιο μετά. Α, τώρα Όχι, μας, τώρα μου το θα μας πεις εδώ τι έγινε. Πολλά είπε. Ωραίος. Ωραία κραυγή και ωραίο.